2 Φεβρουαρίου είναι, 2014. Βρισκόμαστε στο λόφο Πιερίας. Στο Σύλλογο Θεαματικών Περιστεριών Πέτρας. Θα παρακολουθήσουμε την γιορτή, την ετήσια γιορτή του Συλλόγου Πέτρας Κατερίνης με καιρό συννεφιασμένο και με τάσεις να βρέξει κιόλας. Ψυχαλίζει λίγο. Έτσι είναι ο καιρός εδώ. Με ομίχλη λίγο πιο ψηλά από ό,τι φαίνεται. Φαίνεται και τα βουνά πέρα. Όχι πολύ καλές συνθήκες δηλαδή. Ας ελπίσουμε στην πορεία να αλλάξει λίγο. Να καθαρίσει η καιρός. Εδώ είναι ο χώρος συγκέντρωσης. Για να δούμε τι λόγια μας. Ο Ανέστης από Κατερίνη. Εγώ είχα γίνει την καρδιά. Πάει να σκάτσει. Το πλάτος. Συναστισμός. Εδώ είναι το Σύλλογο Ολύμπου. Είναι και οι επισκέπτες. Και μια άποψη λίγο του κόσμου εδώ μέσα. Και αυτό είναι το πρόγραμμα της εκδήλωσης για σήμερα. Με 11 συμμετοχές από εδώ. Επαναλαμβάνω, 2 Φεβρουαρίου 2014. Σύλλογος Πέτρας Κατερίνης. Βλέπετε εδώ πανί περιστερά. Πολύ είστε. Εδώ να πας κι άλλο. Τι λέει. Πού κότσο. Στην αναμονή είμαστε για να ξεκινήσουμε για τη γιορτή. 2 Φεβρουαρίου, επαναλαμβάνω. Σύλλογος Πέτρας Κατερίνης. Ετήσιος διαγωνισμός. Θα μας πει και 2 κουβέντες ο Κώστας, ο πρόεδρος, ο παλιός πρόεδρος του ΝΑΕΣ. Παναγιώτη, καλημέρα. Καλημέρα σε όλους εδώ, καλή επιτυχία. Σας καλωσορίζουμε στο σύλλογό μας Πέτρας.
που αποτελείται από τα χωριά Λόφος και Ράχη. Να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας. Ήταν μια δύσκολη εβδομάδα για μας. Τα περιστέρια δεν τα πετάξαμε όπως έπρεπε. Είχε ομίχλες και βροχές και τέτοια. Ομίχλες, χιόνι τη Δευτέρα και Τετάρτη αέρα, χάσαμε περιστέρια. Πολύ νερό τις δύο τελευταίες μέρες, ομίχλη. Πολλοί το είχαν αυτό το πρόβλημα φέτος. Και σήμερα ο καιρός δεν είναι ο κατάλληλος. Έχει ομίχλη φαίνεται. Ναι. Αλλά όμως ο σύλλογος μας είχε για διάφορους λόγους 2 χρόνια να πετάξει και φέτος έπρεπε να πετάξουμε. Να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους τους διαγωνιζόμενους και να ευχαριστήσω πάλι τον κόσμο που είναι ανάμεσά μας. Είναι γιορτή και όχι γιορτή. Γιορτή είναι. Είναι κάποια μέλη του συλλόγου που επιλέχθηκαν για να πετάξουν. Ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Εγώ ευχαριστώ. Συνέχεια τώρα θα έχουμε με το αγωνιστικό μέρος, με τα πετάγματα των περιστεριών. Εδώ βρισκόμαστε. Η ώρα είναι 10 περίπου. Σε λίγο θα ξεκινήσουμε. Ξεκινήσαμε λοιπόν για τον πρώτο που θα πετάξει εδώ στο Λόφο Κατερίνης. Εδώ είμαστε λοιπόν, στον πρώτο που θα πετάξει. Ακούτε και τις ψαλμοδίες για την εκκλησία. Κουμαντζιάς Θανάσης. Εκεί είναι. Να λέω όταν είστε έτοιμοι να κάνουμε. Κάπως έτσι φτάνουμε. Τι γίνεται Θανάση, καλημέρα. Καλή επιτυχία να έχεις. Ευχαριστώ πολύ. Ξεκινάει τη γιορτή ο Θανάσης εδώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο που μας τίμησε. Τα παιδιά που είναι να πετάξουν επίσης. Όλη την εβδομάδα είχατε άσχημες συνθήκες. Είχαμε άσχημες συνθήκες. Αυτά. Σήμερα ό,τι κάνουμε να πετάξουν 4 μέρες. Τι να κάνουμε, θα γίνει η γιορτή όμως. Είναι... Κρέαση τι έγινε, θα προσέξεις τα πουλιά. Όχι. Όταν πάω στο Βόλο και δουλεύω στο Αγίου, αυτός θα δίνει και το. Α, εντάξει τότε. Γιατί λείπω συνέχεια, να τα ανοίξω. Πάρε το λίγο. Αυτά εδώ είναι. Αυτά θα πετάξει. Έχουμε και 2 σουλουπάκια μέσα και ένα σέσικο. Ωραία. Δόθηκε το σύνθημα για να ξεκινήσουμε. Οπα, τρομαγμένα τα πουλιά. Και ξεκινήσαμε κάπως έτσι. Το πρώτο πέταγμα. Ωραία ξεκίνησαν. Έχει ομίχλη πιο ψηλά και τα πουλιά φοβούνται να ανοίξουν τώρα πολύ. Ό,τι μπορέσουμε και κάνουμε. Για την ημέρα που έχει. Τα πουλιά θα κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν, έτσι φαντάζομαι. Ωραία. Έχουν και ωραία θεροβυσία τώρα όσο πάνε πάνω. Άρχισαν να σκορπάνε κιόλας. Τώρα είναι κάπου εκεί. Έχει και τον όσο να πάει στην ομίχλη μέσα, Έχει ομίχλη πιο πάνω. Α, δούμε, αν αρχίσουν και μπαίνουν, θα τα καλέσουμε, δεν γίνεται. Καλά πάνε τα πουλιά.
Είναι καθισμένα μέρος. Βλέπετε, αυτό έχει φύγει από την άλλη μεριά τώρα. Πετάει μόνο του. Είναι κάπου εκεί. Το καλό είναι ότι ακόμα δεν έχουν φτάσει στην ομίχλη. Έχουν πάρει αρκετό ύψος, αλλά βλέπω η ομίχλη είναι ψηλά ακόμα. Είμαστε καλά. Ωραία. Καλά πήγαν. Για να κάνω μια προσπάθεια να τα βρω ακόμα, έχουν πάρει πολύ ύψος. Τα κάλεσε μετά. Έχουν πάρει πολύ ύψος τώρα, μην πολύ ζούμε εδώ. Κάπου εκεί είναι. Για να δούμε την επιστροφή. Άρχισαν να ανακατεύουν πάνω. Ήρθε το πρώτο, ήρθε. Να το. Ωραία. Έρχονται όλα. Μπράβο. Μπράβο στο Θανάση. Ακούστηκε και το χειροκρότημα. Τα πουλιά είχαν πάει πολύ ψηλά και ήταν στο όριο για να μπουν στην ασπρίλα επάνω, στην ομίχλη. Τα καλέσαμε και επιστρέψαν όλα. Μπράβο ρε Θανάση, ωραία. Πάλι εκεί που ανέβηκαν τα πουλιά πάλι. Να έρθει κι άλλο. Ήρθε και αυτός ο μπαρδαλός εδώ τώρα. Αυτά ήταν τα πουλιά που πέταξαν. Ωραία. Ξεκίνησε η γιορτή με μια πετυχημένη πεταξιά. Λοιπόν, φεύγουμε, πάμε στον επόμενο. Χαιρετούμε Θανάση, ωραία. Τι να πω άλλο. Μια χαρά ήταν. Μια χαρά ήταν, μακάρι έτσι να πάνε όλα. Δεύτερος κατά σειρά, Κουμαντζιάς Κώστας. Εκεί πάνω τα έχει. Μάλλον είναι και εξαδέρφια με τον πρώτο που πέταξε. Κάτι τέτοιο καταλαβαίνω. Για αδέρφια δεν τους κόβω. Εξαδέρφια. Τι γίνεται Κωστά? Καλά. Κώστα, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ ρε. Για να δούμε τα πουλιά του εδώ λίγο. Ωραία και τα μαύρα και τα παρδαλά. Ωραία. Καλή επιτυχία Κώστα. Ευχαριστώ Παναγιώτη. Λοιπόν, πού να κάτσω εγώ τώρα? Κάτω. Εντάξει, πάω κάτω. Θα τραβήξουμε από εδώ γιατί το μέρος είναι μικρό, είδατε. Και εδώ καλά είναι όμως. Για με την ευκαιρία λίγο να τραβήξουμε τους κοντινούς εδώ. Αέρα πολύ. Εμείς εδώ είχαμε έτσι χαμηλή ομίχλη. Δεν είχαμε Χαμηλή και έβρεχε συνέχεια. λίβα, νοτιοδυτικό λέμε στη λίβα, μία λίβα δυνατό, μία βοριά. Λοιπόν, εδώ είναι Μιλάμε κοντινή. για αέριδες τώρα, όχι μαλάκι. Οι περισσότεροι είναι στο κεντρικό δρόμο από κάτω. Έτοιμα και τα πουλιά του Κώστα. Οπα. Και ωραίο ξεκίνημα ο Κώστας. Μια γενική εικόνα να δούμε έτσι. Και μερικά μονομένα πουλιά.
Όπως αυτό εδώ το παρδαλό, ας πούμε. Ωραίος ο Κώστας. Καθισμένα μέρες από Περιστέρια και βγάζουν αυτό το πρόγραμμα εδώ. Είναι ωραία τα πουλιά. Άρχισε να σκορπάνε τώρα. Αυτό έχει πάει κάπου εκεί. Ένα άλλο πιο δεξιά. Έχουν πάρει ίσως τώρα. Για να δούμε και την κεντρική ομάδα. Ωραία πάνε. Ναι, ναι. Βρήκα κάποια πολύ ψηλά τώρα. Εδώ κοντεύουμε τέρμα ζουν τώρα. Και τα πουλιά κατευθύνουν σε θερά τους πολύ καλά εκεί πάνω. Είναι κάπου εκεί τώρα αυτό. Για να τα ξαναβρω πάλι. Στην πέτρα, Κατερίνη. Ωραίος, τα πουλιά φύγαν πολύ ψηλά τώρα. Ετοιμάζει να τα καλέσει τώρα, έχουν φύγει πάρα πολύ. Εδώ είναι τέρμα ζουν τώρα. Είναι κάπου εκεί. Ναι. Τίποτα, τα πουλιά έχουν εξαφανιστεί επάνω. Πήγαν πολύ καλά. Για να δούμε τώρα το χρόνο επιστροφής. Είναι πολύ βγαλμένα. Αυτό είναι το πρώτο εδώ. Άτο. Έρχονται συνέχεια, βλέπετε. Και ο χρόνος επιστροφής πολύ καλός. Μπράβο στον Κώστα. Ένα ακόμα. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο. Βλέπετε, ήρθαν όλοι. Για να δω λίγο από κοντά. Μπράβο ρε Κώστα, ωραία τα πουλιά. Πετάξαν πολύ ωραία. Έχει κι άλλο? Είναι 2-3 αργάνι. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά, τον Κώστα, συγχαρητήρια και πάλι. Πάμε στο επόμενο. Γιατί κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Ωραία. Παρά τις δύσκολες καιρικές συνθήκες. Τα πουλιά πήγαν και πάτησανε πάνω, τι άλλο να κάνουν. Πατάνε, εντάξει, μπορούσαν και καλύτερα, καλά πήγαν, εντάξει. Ωραία, πάμε στον επόμενο τώρα.
επόμενος. Τρίτος κατά σειρά, Κωνσταντίνος Τζίλας. Είμαστε στον δρόμο για να πάμε. Έτσι φτάνουμε εδώ στον Κώστα και λέω ότι μας έχουν κλείσει και τον δρόμο εδώ πέρα με τα αμάξια. Έλα. Και αυτή η δική μας είναι, ναι. Και αυτή η δική μας είναι όλοι εδώ. Από πού να μπω εγώ μέσα ρε παιδιά τώρα? Τζίλας. Από εδώ περνάς σαν την πόρτα και τη μαύρη, ναι. Στη μαύρη. Είναι μεγαλύτερο όλο μέσα. Με τεμποδίων λίγο, αλλά εντάξει, βρήκαμε άκρη. Καλά, εσύ είσαι ο Κώστας, Καλά. Μόλις άκουσα το όνομα μετά, δεν κατάλαβα. Τι λέει? Καλή επιτυχία να έχει. Παναγιώτα, μα θες τράβηξα και τράβηξα από εδώ γιατί Ναι. Μα εγώ λέω κατά εκεί θα πάνε. Όπου μπορείς μετά. Εκεί θα πάνε. Γιατί με βγαίνει λίγο προς τα εδώ. Αν τα τρομάξουμε μόνο. Τα αρσενικά και τα δίνει το πολύ. Λοιπόν, αυτά τα πουλιά θα πετάξει. Αυτά θα πετάξει. Λοιπόν, καλή επιτυχία και σε σένα. Για να δούμε. Αυτά είναι τα πουλιά του. Ωραίος. Καλό ξεκίνημα. Έχουν πάρει πολύ δρόμο τώρα, έχουν ανοίξει, είναι κάπου εκεί. Ωραία. Για να δούμε και αυτά που γυρίσανε λίγο. Ωραίος ο Κώστας. Για να δούμε και αυτά τα πολύ μακριά, να είχαν φύγει κάποια πολύ μακριά. Ναι, εδώ είναι. Και αυτό είναι πολύ μακριά. Κάπου εκεί. Άρχισαν να βγαίνουν τώρα σιγά σιγά, να παίρνουν πολύ ύψος.
Και από εδώ και πέρα πάμε με πολύ zoom τώρα. Με τα μάτια φαίνονται κάπως έτσι. Αυτό λίγο πετάει από πάνω, τα άλλα είναι σκόρπια. Ένα ακόμα βρήκα πολύ ψηλά τώρα. Όχι, δεν τα ρίχνω. Ωραία, φύγαν τα πουλιά. Τίποτα, δεν μπορούμε να δούμε πολλά πράγματα τώρα, τα πουλιά έχουν εξαφανιστεί. Εδώ είναι τέρμα ζουν τώρα, 20 φορές πιο κοντά. Οι θεατές αυτό μπορεί να μην το βλέπουν και καθόλου τώρα. Αυτά τα δύο μπόρσα και βρήκα τώρα. Με τέρμα ζουν. Ωραία, κρατήσουν καλά επάνω. Και αυτός είναι ο Κώστας. Θα αφήσουμε κι άλλο, τι θα κάνουμε. Ό,τι θες εσύ. Τώρα σε λίγο Παναγιώτη. Ναι. Σε ένα λεπτό τα ρίχνω. Εντάξει, έχουν βγει τα πουλιά. Ξεκινάει την επιστροφή τώρα. Για να κάνουμε μια προσπάθεια. Ξεκίνησαν. Το πρώτο. Έρχονται, όλα έρχονται. Ήρθε από πίσω μου αυτό. Έφαγα τα δύο. Ωραίος. Ευχαριστημένος και ο Κώστας, πήγαν καλά τα πουλιά του. Έχει κανένα 2-3 ακόμα, να δούμε λίγο αυτά που γύρισαν. Τώρα θα μπήκαν εδώ άλλα από εκεί. Ναι, είναι κάτσε Παναγιώτη. Είναι κανένα δυο ακόμα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Την ομίχλη που έχει πάνω και αυτά που έρχονται πάλι είναι... Είμαστε ευχαριστημένοι.